Λοιπόν, επιστρέψαμε και όπως σας είπαμε, θα πάμε να πιάσουμε λίγο να δούμε τι γίνεται με αυτή την ιστορία του ΕΟΠΗ. Βλέπουμε ήδη και τον Υφυπουργό Υγείας, τον κύριο Αντώνη Μπέζα, που μας περιμένει εκεί υπομονητικά. Καλημέρα σας, κύριε Μπέζα. Καλημέρα σας. Είναι κοντά μας και η Σμαράγδα Αγορογιάννη, γιατί θέλαμε λίγο, υπάρχει έτσι μεγάλος προβληματισμός και μεγάλη ταλαιπωρία, είναι αλήθεια, Σμαράγδα, και θα ήθελα, Υφυπουργέ, να βάλουμε λίγο το ρεπορτάζ έτσι, να το δούμε και στη συνέχεια να μας απαντήσετε. Βλέπουμε καταρχήν, Σμαράγδα, μεγάλο συνοστισμό στα νοσοκομεία, γιατί έχουν κλείσει τα πολυιατρία του ΕΟΠΗ. Ιδιαίτερα τώρα με τη γρίπη, ο κόσμος έχει ανάγκη να πάει να κοιταχθεί, πάει στα νοσοκομεία. Δεν είναι εύκολο να πας τώρα σε ιδιώτη και να πληρώσεις την επίσκεψη. Επίσης, συνοστίζεται εκεί ο κόσμος για να πάνε να του γράψουν τη συνταγή για τα φάρμακα. Γενικά συνοστίζεται, Σταυρούλα και Οντίν, και γι' αυτό η ΕΟΠΗ έχει βγάλει και έναν οδηγό επιβίωσης για αυτό το μεταβατικό διάστημα. Η επιβίωση που είναι αναγκαία, γιατί όπως λέτε και εσείς, πραγματικά είναι θολωμένοι αυτό το διάστημα οι ασφαλισμένοι, και δεν είναι μόνο για τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τις ιατρικές επισκέψεις, αλλά και για όλα τα άλλα. Δηλαδή για τις αναρωτικές άδειες, για τις επιτροπές, για τους ελεγκτές γιατρούς. Όλα αυτά τα ζητήματα λοιπόν. Σμαράγδα, το νέο σύστημα που θα λειτουργήσει από τις 20 Μαρτίου. Τι κάνει ο κόσμος, και θα μας απαντήσει και ο Υφυπουργός ευθύς αμέσως. Δηλαδή αυτός ο οδηγός επιβίωσης. Εκτός από τους συμβεβλημένους γιατρούς, τους ιδιώτες, τους οποίους μπορούν να πηγαίνουν χωρίς να πληρώνουν, με πλαφόν 400 επισκέψεων το μήνα, αλλά και εδώ υπάρχουν καταγγελίες ότι δεν βρίσκουν. Πολλές καταγγελίες. Πάρα πολλές καταγγελίες. Εκτός από αυτό λοιπόν, υπάρχει τηλεφωνική γραμμή που έχει δώσει δημοσιότητα ο ΕΟΠΗ, η οποία όμως υπολειτουργεί, θα λέγαμε. Δηλαδή με το σταγονόμετρο εξυπηρετεί περίπου 600 ασφαλισμένους τη μέρα. Και αυτό γιατί ήταν μόνο 5 γραμμές. Από σήμερα λοιπόν αυξάνονται στις 8 γραμμές. Όπως βλέπουμε και στην κάρτα μας λοιπόν, οι ασφαλισμένοι μπορούν να βρίσκουν συμβεβλημένους γιατρούς στην ιστοσελίδα του ΕΟΠΗ, στο www.eopi.gov.gr, στο τηλέφωνο που προαναφέραμε, το 210 38 03 470, από τις 8 έως τις 3, και συμβεβλημένους γιατρούς στα δημαρχία και τα ΚΕΠ. Τώρα, για το πού μπορούν να βρουν ελεγκτές γιατρούς, γιατί αυτή είναι η βασική τους απορία. Ναι. Μπορούμε να δούμε την επόμενη κάρτα λοιπόν. Στα δημόσια νοσοκομεία και στα κέντρα υγείας σε όλη τη χώρα, και στην Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, στην κεντρική υπηρεσία του ΕΟΠΗ και στις περιφερειακές διευθύνσεις Αττικής και Θεσσαλονίκης. Τώρα, πού λειτουργούν... δεν είναι πολύ λίγα τα σημεία τώρα. Ναι. Και στα δημόσια νοσοκομεία όμως. Ναι. Απλά στα δημόσια νοσοκομεία υπάρχουν ουρές. Εμείς χθες πήγαμε στον Ευαγγελισμό, ήταν 200 άτομα στην ουρά για ελεγκτή. Ναι. Σε όλα τα δημόσια νοσοκομεία υπάρχουν μεγάλες ουρές. Λοιπόν, οι υγειονομικές επιτροπές λειτουργούν στις περιφερειακές διευθύνσεις στην Αθήνα και Θεσσαλονίκη, αλλά στις 57 που βλέπουμε εδώ στην κάρτα μας, 57 διευθύνσεις σε όλη τη χώρα, στις περιφερειακές του ΕΟΠΗ, μπορούν να λαμβάνουν αιτήματα για επιτροπές. Οι επιτροπές συνεδριάζουν στην Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Τώρα, πού λειτουργεί η Επιτροπή Εξωσωματικής Γονιμοποίησης? Ένα μεγάλο ερώτημα που έχει πολλούς αποδέκτες. Οι επιτροπές που συνεδριάζουν καθημερινά εδρεύουν στην οδό Αποστόλου Παύλου 12 στο Μαρούσι, και οι πληροφορίες μπορούν να παίρνουν ασφαλισμένοι στο 210 811 0684. Ποιοι γιατροί γράφουν αναρωτικές άδειες? Όλοι οι γιατροί δίνονται να γράφουν αναρωτικές άδειες, και οι συμβεβλημένοι και οι μη συμβεβλημένοι και οι γιατροί των νοσοκομείων και των κέντρων υγείας, αλλά απαιτείται παραπομπή σε πρωτοβάθμια υγειονομική επιτροπή. Άλλη μετά δηλαδή. Και κάτι τελευταίο, βασικό ερώτημα όμως, είναι αν υπάρχει οδοντιατρική περίθαλψη αυτή την περίοδο. Δυστυχώς δεν υπάρχει οδοντιατρική περίθαλψη. Όποιος έχει πρόβλημα με τα δόντια και πρέπει να περιμένει. Ναι. Τώρα, κύριε Μπέζα, εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, η ταλαιπωρία αυτή του κόσμου, που όταν γίνεται μια μεταρρύθμιση μπορούμε να δεχτούμε ότι ο κόσμος θα ταλαιπωρηθεί. Αν δεχτούμε ότι ταλαιπωρείται μόνο τώρα, βέβαια, που δεν είναι γεγονός αυτό, εν πάση περιπτώσει, με καλή θέληση να το δεχτούμε. Μετά τις 20 Μαρτίου, τα προβλήματά του θα λυθούν? Κοιτάξτε, να βάλουμε λίγο τα πράγματα με μια σύντομη αναφορά και περιγραφή που θα κάνω, να τα βάλουμε σε μια σειρά, γιατί ο κόσμος πραγματικά δεν καταλαβαίνει τι συμβαίνει. Ο ΕΟΠΗ είχε 2 δραστηριότητες. Ήταν και ασφαλιστικός οργανισμός, είχε και μονάδες υγείας. Τώρα ο ΕΟΠΗ εξακολουθεί να υπάρχει μόνο με την ιδιότητά του ως ασφαλιστικός οργανισμός. Ως ασφαλιστικός οργανισμός, ο ΕΟΠΗ είχε μια σειρά από διαδικασίες, χορηγούσε διάφορες παροχές, φυσικοθεραπείες, διάφορα είδη ορθοπαιδικά κτλ. Είχε επιτροπές, είχε ελεγκτές γιατρούς, είχε τη δυνατότητα να εγκρίνει νοσήλεια στο εξωτερικό κτλ. Αυτό το κομμάτι συνεχίζει να γίνεται και τώρα από τον ΕΟΠΗ, γιατί ο ΕΟΠΗ, όπως είπα, εξακολουθεί να είναι ασφαλιστικός οργανισμός. Απ' την άλλη μεριά, ο ΕΟΠΗ είχε τις μονάδες υγείας, οι οποίες μονάδες υγείας φεύγουν από τον ΕΟΠΗ
Τώρα είναι στη διαθεσιμότητα το προσωπικό και οι μονάδες είναι κλειστές και πηγαίνουν στις υγειονομικές περιφέρειες. Τις επιτροπές τις οποίες λειτουργούσε ο ΕΟΠΗ ως ασφαλιστικός οργανισμός, τις λειτουργούσε χάρη σε ένα δίκτυο 5.000 γιατρών που είχε στις μονάδες υγείας. Γιατί ο ΕΟΠΗ με τη διπλή του ιδιότητα είχε και τους γιατρούς των μονάδων υγείας, 5.000 περίπου γιατροί, και τους συμβεβλημένους εξωτερικούς γιατρούς, άλλοι 5.000 γιατροί, οι οποίοι είναι ιδιώτες γιατροί. Στις επιτροπές του ΕΟΠΗ ως ασφαλιστικού οργανισμού συμμετείχαν γιατροί από τις μονάδες υγείας. Αυτές βέβαια οι επιτροπές, πρέπει να επιθυμίσω ότι το τελευταίο διάστημα, λόγω της τρίμηνης απεργίας των ιατρών του ΕΟΠΗ, πρακτικά δεν λειτουργούσαν. Διότι οι γιατροί του ΕΟΠΗ από τον Νοέμβριο δεν συμμετείχαν σε αυτές τις επιτροπές, παρά μόνο σε μια επιτροπή που ενέκρινε τα νοσήλια εξωτερικού. Όταν κάποιος δηλαδή πρέπει να νοσηλευτεί στο εξωτερικό, να φύγει στο εξωτερικό, μόνο σε αυτή την επιτροπή συμμετείχαν οι γιατροί. Λόγω της απεργίας λοιπόν, αυτές οι επιτροπές δεν λειτουργούσαν. Τώρα, δεν είναι μόνο δηλαδή τώρα το διάστημα, το διάστημα της διαθεσιμότητας, είναι και πριν που οι επιτροπές αυτές δεν λειτουργούσαν και ήρθε συσσωρευμένο τώρα όλο αυτό στο συγκεκριμένο διάστημα της διαθεσιμότητας. Πόσοι γιατροί έκαναν τώρα, αίτηση για να ενταχθούν τώρα πάλι στο σύστημα? Μισό λεπτό τώρα για να καταλάβετε και εσείς τι γίνεται. Ο ΕΟΠΗ λοιπόν τώρα εξακολουθεί να λειτουργεί ως ασφαλιστικός οργανισμός. Αυτές οι επιτροπές πρέπει να λειτουργήσουν. Πώς θα λειτουργήσουν όμως τη στιγμή που 5.000 γιατροί, είτε κάναν αίτηση είτε δεν κάναν αίτηση, έχουν μπει στη διαθεσιμότητα? Με συμβεβλημένους γιατρούς θα λειτουργήσουν, κύριε Μπέζα? Όχι, στα νοσοκομεία. Όχι. Με ποιους λειτουργεί τώρα? Πώς επανασυστάθηκαν αυτές οι επιτροπές? Και μάλιστα εδώ πρέπει να σας πω ότι υπήρχε και ένα νομοθετικό κενό. Ο ΕΟΠΗ δεν είχε στην πραγματικότητα δικές του επιτροπές, ήταν επιτροπές του ΙΚΑ, που ήρθαν από το παλιό καθεστώς. Όταν δημιουργήθηκε ο ΕΟΠΗ, δεν είχαν προβλέψει τη δυνατότητα δημιουργίας τέτοιων επιτροπών από τον ίδιο τον ΕΟΠΗ. Αυτό το προβλέψαμε τώρα με το καινούργιο νομοθετικό πλαίσιο. Ο ΕΟΠΗ λοιπόν έχει επανασυστήσει αυτές τις επιτροπές, χρησιμοποιώντας γιατρούς που έχει πλέον δικούς του, γιατί ο ΕΟΠΗ έχει κρατήσει κάποιους γιατρούς. Και ποιοι είναι αυτοί οι γιατροί? Είναι οι γιατροί των ελεγκτικών του υπηρεσιών, της ΥΠΕΔΙΦΚΑ, που είναι 150-160 περίπου γιατροί, και άλλοι 50-60 γιατροί που υπάρχουν στην κεντρική υπηρεσία του ΕΟΠΗ. Είναι αρκετοί λοιπόν όμως. Γιατρούς, είναι αρκετοί όμως. Είναι αρκετοί αυτοί οι γιατροί. Με αυτούς λοιπόν τους γιατρούς, ο ΕΟΠΗ σύστησε για πρώτη φορά δικές του επιτροπές, οι οποίες καλύπτουν όλες αυτές τις δραστηριότητες, οι οποίες γίνονταν πριν από επιτροπές στις οποίες συμμετείχαν οι 5.000 γιατροί, οι οποίοι έχουν μπει στη διαθεσιμότητα. Αυτές οι επιτροπές, σε αυτή τη φάση, είναι αρκετές. Δηλαδή μπορούν να επιτελέσουν το καθήκον τους. Μπορεί, για παράδειγμα, οι πρωτοβάθμιες και οι δευτεροβάθμιες υγειονομικές επιτροπές να λειτουργούν πλέον μόνο στην Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, γιατί μόνο στην Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη υπάρχουν γιατροί του ΕΟΠΗ. Αυτοί οι γιατροί της ελεγκτικής υπηρεσίας που έχουν παραμείνει στον ΕΟΠΗ είναι στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, αλλά αποστέλλονται όλα τα αιτήματα από τις περιφερειακές διευθύνσεις, διοικητικές υπηρεσίες δηλαδή του ΕΟΠΗ ανά την επικράτεια, αποστέλλονται σε αυτές τις επιτροπές. Το Ανώτατο Υγειονομικό Συμβούλιο, το οποίο εδρεύει στην Αθήνα, εξετάζει και τα νοσήλια εξωτερικού. Το μόνο πρόβλημα που υπάρχει είναι το θέμα των ελεγκτών γιατρών. Τι κάνει ο ελεγκτής γιατρός, για παράδειγμα? Για να πάει κάποιος και να κάνει μια φυσικοθεραπεία, δεν αρκεί να υπάρχει το παραπεμπτικό του γιατρού, του θεράποντα γιατρού, πρέπει να εγκριθεί από τον ελεγκτή γιατρό. Ναι. Ελεγκτές γιατροί λοιπόν έπρεπε να υπάρχουν σε ένα δίκτυο σε όλη την Ελλάδα. Δεν μπορούσαν όλα αυτά, επειδή είναι χιλιάδες πράξεις να έρχονται στην Αθήνα, έπρεπε να υπάρχει το δίκτυο ανά την Ελλάδα. Εκεί είχαμε ένα πρόβλημα με τους ελεγκτές γιατρούς, γιατί δεν έχουμε γιατρούς. Ναι. Ζητήσαμε λοιπόν τη συνδρομή των νοσοκομείων και έχουν οριστεί ελεγκτές γιατροί από τα νοσοκομεία, τα κέντρα υγείας, συν τους γιατρούς που έχει ο ΕΟΠΗ στις περιφερειακές του διευθύνσεις Αθήνας και Θεσσαλονίκης. Δεν είναι πολύ μεγάλη επιβάρυνση τώρα? Δεν είναι πολύ μεγάλη επιβάρυνση στα νοσοκομεία? Δηλαδή τα νοσοκομεία πόσο θα Πάμε τώρα στα νοσοκομεία. Είναι τεράστιες ουρές που παρατηρούνται υπουργές. Ο ελεγκτής γιατρός δεν είναι επιβάρυνση για τα νοσοκομεία. Είναι μια πράξη την οποία μπορεί να την κάνει ένας γιατρός που ορίζεται από κάθε νοσοκομείο ή ένας γιατρός που ορίζεται από έχει οριστεί από το διοικητή του νοσοκομείου ανακέντρο υγείας. Όταν όμως τα νοσοκομεία γιατί έχουν επιβάρυνση? 200 άτομα ουρά και περιμένεις ώρα, θέλω να πω κύριε Μπέζα. Ένας άνθρωπος είναι, αλλά όταν είναι σε ένα μεγάλο νοσοκομείο, έτσι, 200 άτομα ουρά, καταλαβαίνετε ότι είναι μεγάλο πρόβλημα και δεν είναι ότι θα είναι για μια-δυο μέρες, τρεις. Τα νοσοκομεία γιατί έχουν επιβάρυνση? Διότι τα εξωτερικά ιατρεία των νοσοκομείων, τα κέντρα υγείας της χώρας και τα περιφερειακά ιατρεία τα οποία υπάρχουν στα κέντρα υγείας δέχονται πλέον
Όχι τώρα, αυτό το μήνα μόνο. Τους 3 μήνες. Αλλά και τους προηγούμενους μήνες, τον όγκο των πολιτών που δεν μπορούν να εξυπηρετηθούν στις μονάδες υγείας. Όχι με τις επιτροπές, αυτό δεν έχει να κάνει με τις επιτροπές του ασφαλιστικού οργανισμού ΕΟΠΗ, αλλά με τους ασθενείς οι οποίοι θέλουν να κάνουν συνταγογράφηση, θέλουν μια διαγνωστική εξέταση. Δέχεται λοιπόν έναν όγκο ασθενών. Αυτό το πράγμα, για να προσπαθήσουμε να το απαλύνουμε, έχουμε αυξήσει τις επισκέψεις και στο δίκτυο των συμβεβλημένων ιδιωτών γιατρών που έχει ο ΕΟΠΗ. Και τι κάνουμε τώρα σε αυτό το δίκτυο των συμβεβλημένων γιατρών? Έχει ξεκινήσει αυτό να γίνεται από την Τρίτη. Έχουμε υποχρεώσει τους συμβεβλημένους ιδιώτες γιατρούς, επειδή υπήρχαν παράπονα πολιτών ότι πηγαίνουν σε γιατρούς και τους λένε ότι έχει καλυφθεί το όριο των 400 επισκέψεων. Έχουμε υποχρεώσει, εκτός του να μας κοινοποιούν κάθε μέρα, στον ΕΟΠΗ δηλαδή, τους ασθενείς που δέχονται, να μας κοινοποιούν και τις προγραμματισμένες επισκέψεις. Δηλαδή, αν έχουν κλείσει για τον πολίτη, τον Αντώνη τον Μπέζα, μια επίσκεψη για την άλλη εβδομάδα και την έχουν κλείσει σήμερα για την άλλη εβδομάδα, να μας το δηλώνουν σήμερα. Οπότε εμείς. Είναι συνεργάσιμη. Οπότε εμείς έχουμε. Είναι συνεργάσιμη, δηλαδή είδατε ότι όντως. Ναι, είναι συνεργάσιμη. Έχουν αρχίσει τα στοιχεία αυτά, αλλά δεν είναι ακόμα διαθέσιμα. Τι θα γίνει? Οι γιατροί στέλνουν τα στοιχεία αυτά, οπότε εμείς ξέρουμε τώρα ανά πάσα στιγμή τη διαθεσιμότητα σε επισκέψεις των γιατρών που έχουν το όριο των 300 επισκέψεων. Αυτά τα στοιχεία σύντομα την άλλη εβδομάδα θα είναι αναρτημένα και στην ιστοσελίδα του ΕΟΠΗ και στο τηλεφωνικό κέντρο θα είναι διαθέσιμα, και έτσι όταν ένας πολίτης παίρνει τηλέφωνο και λέει πέστε μου το συμβεβλημένο γιατρό που είναι στην τάδε περιοχή και έχει την τάδε ειδικότητα, το τηλεφωνικό κέντρο και η ιστοσελίδα θα τον πληροφορεί όχι μόνο για τον γιατρό και τη διεύθυνση, αλλά και πόσες επισκέψεις έχει διαθέσιμες, αν έχει δωρεάν επισκέψη ή όχι. Την ιστοσελίδα δεν μπορούν εύκολα να τη χειριστούν βέβαια οι ηλικιωμένοι, ασφαλισμένοι. Που είναι θα δίνεται αυτή η πληροφορία και από το τηλεφωνικό κέντρο όμως. Το οποίο ίσως θα έπρεπε να σκεφτείτε. Κύριε Υφυπουργέ, ίσως έπρεπε να σκεφτείτε το τηλεφωνικό κέντρο να μην λειτουργεί μόνο 8 με 3. Θέλω να πω να έχουν τη δυνατότητα οι ασφαλισμένοι να παίρνουν και άλλες ώρες. Είναι πάρα πολύ λίγες ώρες το 8 με 3. Και με τόσο κόσμο που καλεί, φανταζόμαστε ότι θα μπλοκάρει πολύ γρήγορα το τηλεφωνικό κέντρο. Αν εξαιρέσει κανείς την πρώτη ημέρα, όπου υπήρχε μεγάλος όγκος τηλεφωνημάτων, τις επόμενες ημέρες αντιμετωπίζεται η κατάσταση. Εάν δούμε ότι υπάρχει ανάγκη για πληροφορία και άλλες ώρες, θα επεκτείνουμε από Δευτέρα τη λειτουργία του τηλεφωνικού κέντρου και τις απογευματινές ώρες. Καταλαβαίνω ότι υπάρχει μια ταλαιπωρία. Τελειώνουν όμως οι μέρες της διαθεσιμότητας. Ήδη πρέπει να σας πω. Είναι αυτό που έκανα, ήταν και η αρχική μου ερώτηση σε εσάς. Τώρα, δηλαδή μετά τις 20 Μαρτίου, να ελπίζει ο κόσμος ότι τα προβλήματα αυτά θα λυθούν. Δηλαδή, όταν τελειώσει το θέμα της διαθεσιμότητας, θα μπουν οι γιατροί στη θέση τους. Θα είναι μισοί γιατροί πλέον. Δεν θα είναι. Γι' αυτό ρώτησα και εγώ τον αριθμό. Πόσοι είναι που έχουν κάνει αίτηση? Έτσι δεν είναι? Ναι. Να σας πω, δεν θα λυθούν αυτομάτως δια μαγείας όλα, αλλά η κατάσταση θα αρχίσει να βελτιώνεται μέρα με την ημέρα. Με ρωτήσατε κάτι πριν, πόσο προσωπικό ή πόσοι γιατροί περάσανε στο καινούριο σύστημα, κάναν αίτηση κτλ. Το συνολικό προσωπικό το οποίο μπήκε στο καθεστώς διαθεσιμότητας είναι 7.700 άτομα. Εδώ περιλαμβάνονται και οι γιατροί και το υγειονομικό και το λοιπό προσωπικό. Όλο το προσωπικό, υγειονομικό και λοιπό διοικητικό προσωπικό κάναν αίτηση για να περάσουν στο καινούριο σύστημα. Οι γιατροί, οι οποίοι ήταν 5.000, πρέπει να σας πω ότι μοιράστηκαν σχεδόν με ακρίβεια στη μέση. Δηλαδή, 2.500 γιατροί κάναν αίτηση και 2.500 γιατροί δεν κάναν αίτηση για να περάσουν στο σύστημα. Και τι θα κάνετε για το υπόλοιπο τώρα, κύριε Υφυπουργέ? Τι θα κάνετε για το υπόλοιπο? Στο καινούριο σύστημα. Θα γίνουν προσλήψεις δηλαδή? Επικουρικό. Από τις 20 Μαρτίου θα υπάρχουν 2.500 γιατροί. Βέβαια, εδώ πρέπει να δούμε διάφορες παραπέτους. Δηλαδή, να δούμε. Που το βλέπουμε, εμείς το έχουμε αποτυπώσει ήδη και κάνουμε τη μελέτη μας προκειμένου να δούμε τι προσλήψεις γιατρών σε αριθμό και σε ειδικότητες θα προχωρήσουμε, σε τι προσλήψεις γιατρών σε αριθμό και σε ειδικότητες θα προχωρήσουμε το επόμενο διάστημα. Διότι μπορεί να είναι 2.500 γιατροί, αλλά ξέρετε, μπορεί να είναι πολλοί γιατροί σε μία μονάδα υγείας, κανένας γιατρός σε μία άλλη μονάδα. Και μια που λέτε κανένας γιατρός, να βάλουμε το θέμα και των νησιών μας. Που στα νησιά μας υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα, διότι εκεί μιλάμε για κανένα γιατρό. Μιλάμε και θα μιλήσουμε και με τον Δήμαρχο της Πάρου, μιλάμε για την Πάρο, μιλάμε για τη Σκύρο, μιλάμε για την Αντίπαρο, μιλάμε για πολλά νησιά τα οποία δεν έχουν
γιατρούς. Εδώ δεν πρέπει να είναι τέτοιοι γιατροί του ΕΟΠΗ. Προφανώς είναι γιατροί άλλοι των κέντρων υγείας, των περιφερειακών ιατρίων, αγροτικών ιατρίων κτλ. Να τελειώσω λίγο με τις μονάδες υγείας. Λοιπόν, τις 20 του μηνός λοιπόν που θα ανοίξουν οι μονάδες, από ό,τι έχουμε δει ότι σχεδόν σε όλη τη χώρα δεν υπάρχει μονάδα που να μην έχει γιατρό από αυτούς τους 2.500 οι οποίοι κάναν τις αιτήσεις για να περάσουν στο καινούριο σύστημα. Υπάρχουν και κάποιοι γιατροί οι οποίοι ήταν στα ιδιωτικά τους ιατρεία αλλά ασκούσαν έργο ως ιατροί του ΕΟΠΗ, μόνιμοι γιατροί του ΕΟΠΗ. Αυτοί θα έρθουν, επειδή καταργούνται πλέον τα ιδιωτικά ιατρεία, θα έρθουν στις μονάδες υγείας, άρα δεν θα μας μείνει με το άνοιγμα που θα γίνει στις 20 Μαρτίου, δεν θα μας μείνει καμία μονάδα χωρίς γιατρό. Εμείς όμως το διάστημα αυτό των 15 ημερών που μένουν. Διότι εδώ κάνω άλλη μια παρένθεση. Πρέπει να ξέρετε ότι η πρώτη φουρνιά της διαθεσιμότητας τελείωσε. Ήδη ένα 10% του προσωπικού από αυτό το 5.000 προσωπικό, 5.200 που περάσαν τελικά στο σύστημα, έχει ήδη επιστρέψει. Διότι τελείωσε η διαθεσιμότητα των ειδικών κατηγοριών. Περίπου 550 άτομα και έχουν επιστρέψει στις υγειονομικές περιφέρειες. Πάντως, λοιπόν, για το με το υπόλοιπο... που ανοίγουν οι μονάδες... Ναι, πείτε, ολοκληρώστε κύριε Μπέζα. Με το που ανοίγουν οι μονάδες, εμείς ήδη ξεκινάμε τις διαδικασίες τις επόμενες ημέρες προκηρύξεων για επικουρικούς γιατρούς. Θα έρθουμε δηλαδή να στελεχώσουμε τις μονάδες όπου υπάρχουν κενά σε αριθμό και σε ειδικότητες με επικουρικούς γιατρούς για το επόμενο μεταβατικό διάστημα. Αυτοί οι επικουρικοί γιατροί θα μας δώσουν τη δυνατότητα να δουλέψει το σύστημα πολύ καλύτερα. Επιπλέον, από τη στιγμή που φεύγει κόσμος από τη διαθεσιμότητα και επιστρέφει στις μονάδες, θα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιους από αυτούς τους 2.500 γιατρούς για να στελεχώσουμε καλύτερα τις επιτροπές του ΕΟΠΗ ως ασφαλιστικού οργανισμού. Και εκεί που είχαμε επιτροπές μόνο στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, να δημιουργήσουμε επιτροπές και σε 2-3 άλλες περιοχές της χώρας, χρησιμοποιώντας γιατρούς πλέον από το ΕΣΥ, από τις ΔΥΠΕ, από τις υγειονομικές περιφέρειες. Όλα αυτά θα πάρουν χρόνο και φαντάζομαι ότι τουλάχιστον 6 με 8 μήνες θα είναι αυτή η παρόλο που λέει ότι θα γίνει γρήγορα. Λοιπόν, δηλαδή... να βάλουμε όμως τον κύριο Βλαχογιάννη, τον δήμαρχο της Πάρου, στην κουβέντα. Δήμαρχε, κάνατε για άλλη μια χρονιά μια μεγάλη κινητοποίηση στο νησί. Βγήκαν όλοι οι κάτοικοι έξω για να πούν και να τους ακούσουν εδώ στην Αθήνα και έχουμε την ευκαιρία τον κύριο Υφυπουργό, τον κύριο Μπέζα, να δώσει μια απάντηση. Τι θα γίνει με το νησί, το οποίο για πολλά χρόνια βρίσκεται χωρίς γιατρούς, χωρίς προσωπικό υγειονομικό. Τα παιδιά δεν έχουν μείνει χωρίς εμβόλια. Υπάρχει μεγάλο πρόβλημα σε ένα νησί, το οποίο δεν είναι ακριτικό, είναι άκρος τουριστικό. Και αυτό που συμβαίνει το χειμώνα για τους μόνιμους κατοίκους, εν πολύ συμβαίνει και το καλοκαίρι, έτσι δεν είναι? Ασφαλώς υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Καλημέρα σας, καλημέρα στους τηλεθεατές σας, καλημέρα σε όλους. Ασφαλώς και υπάρχει μεγάλο πρόβλημα και θέλω ευθύς εξ αρχής να τονίσω ότι οι κινητοποιήσεις οι οποίες γίνονται στην Πάρο δεν έχουν κανένα προεκλογικό χαρακτήρα. Είναι κινητοποιήσεις εδώ και 4 χρόνια και βλέπουμε διαρκώς, διαπιστώνουμε καθημερινά η δημόσια υγεία να καταρρέει σε αντίθεση με τα ιδιωτικά κέντρα τα οποία φυτρώνουν το ένα μετά το άλλο και σε αυτό το μικρό εδώ νησί που είναι η Πάρος. Τώρα, κύριε Βλαχογιάννη, στην Πάρο δεν υπάρχει καθόλου γιατρός? Γιατρός, τι γιατρός? Υπάρχουν επικουρικοί γιατροί στο κέντρο υγείας και ιδιώτες γιατροί. Καλά, δεν μιλάμε για ιδιώτες γιατρούς, μιλάμε και στο κέντρο υγείας της Πάρου. Στο κέντρο υγείας εμείς ζητάμε εδώ και 4 χρόνια να έρθει παιδίατρος και μέχρι σήμερα δεν έχει έρθει. Έχουμε προβλήματα στις διακομιδές εντός του νησιού, στη Λέοχη του ΕΚΑΒ και στις διακομιδές από το νησί στο κέντρο. Μην ξεχνάτε ότι η Πάρος ως νησί έχει αγοράσει υγειονομικό αεροσκάφος για τις διακομιδές των ασθενών και το πληρώνει από την τσέπη του ο Δήμος και το Ίδρυμα. Τώρα, οπότε αφού υπάρχει και αυτό, δήμαρχε, καλά είναι να λέτε, έτσι. Να φύγουν τουλάχιστον γρήγορα από το νησί. Το θέμα είναι τι σας απαντούν, γιατί δεν πάει. Και αυτό ήθελα να πω, η Πάρος είναι ένα νησί μεγάλο, έχει τουρισμό το καλοκαίρι. Εντάξει, δεν είναι ένα μικρό νησί που να πει ένας γιατρός δεν θέλει να πάει εκεί, που υπάρχει αυτή η δυσκολία η μόνιμη με τους γιατρούς να πάνε στα πιο ακριτικά νησιά. Τι σας λένε, γιατί δεν έρχεται γιατρός εκεί, τι σας λένε από το Υπουργείο και να μας πει και ο κύριος Μπέζας μετά. Ναι, το Υπουργείο επανειλημμένως βγάζει προκήρυξεις για θέσεις επικουρικών γιατρών, που για μας αυτή η λύση δεν είναι επιθυμητή, διότι οι επικουρικοί γιατροί έρχονται για 1 χρόνο, στη συνέχεια λύγει η σύμβασή τους και απομένουν κενά διαστήματα 3 και 4 μηνών και 5 και δεν ξέρουμε ποτέ εάν θα έρθει ο επόμενος και πότε θα έρθει. Επομένως αυτή η λύση για μας δεν είναι η λύση. Ζητάμε τουλάχιστον για τα νησιά να υπάρχουν μόνιμοι γιατροί ειδικοτήτων
Και αυτό βεβαίως... Κύριε Μπέζα, τώρα γιατί το Υπουργείο δυσκολεύεται πολύ σε αυτό, το να στείλει μόνιμους γιατρούς στα νησιά? Γιατί το βλέπουμε, η Πάρος είναι ένα παράδειγμα, όπως είπα και τη Σκύρο, υπάρχουν πολλά νησιά που αντιμετωπίζουν αυτό το πράγμα. Δεν πάνε οι γιατροί, δηλαδή εσείς προκυρήσετε θέσεις μόνιμων γιατρών και δεν υπάρχει ανταπόκριση? Μόνιμων γιατρών δεν έχει προκηρυχθεί θέση. Να σας πω, καταρχάς το να πάνε γιατροί στα νησιά δεν πατάμε ένα κουμπί, ξέρετε, και δίνουμε μια εντολή πηγαίνετε γιατροί στα νησιά. Πρέπει να θέλουν οι γιατροί για να πάνε στα νησιά. Γι' αυτό λέω, αν προκυρήσετε δηλαδή, εσείς, αν προκυρήσετε θέσεις συγκεκριμένα για την Πάρο και σας λένε όχι. Βεβαίως. Όχι, εγώ δεν λέω για την Πάρο, αλλά είναι πολύ γνωστό στον Δήμαρχο ότι προκυρήσονται θέσεις σε ορεινές περιοχές, σε μειονεκτικές περιοχές, σε μικρά κέντρα υγείας, σε περιφερειακά νοσοκομεία, σε νησιά της χώρας και δεν εμφανίζονται γιατροί. Δεν πρέπει να υποχρεώσει τον άλλο να κάνει την αίτηση. Λοιπόν, αλλά τα βάλουμε σε μια σειρά. Δεν συμφωνώ καθόλου με αυτό που είπε ο Δήμαρχος. Αντιλαμβάνομαι την αγωνία των πολιτών και τις προσπάθειες της Δημοτικής Αρχής. Και εγώ δεν λέω ότι το κάνουν για προεκλογικούς λόγους. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι προβλήματα. Υπάρχουν προβλήματα. Εγώ δεν είμαι από νησί, είμαι από μια ορεινή περιοχή και ξέρω και στην παραμεθόρια Ελλάδα υπάρχουν αντίστοιχα προβλήματα. Λοιπόν, δεν καταρρέει το δημόσιο σύστημα υγείας, ούτε η πολιτική την οποία ακολουθούμε είναι μια πολιτική που οδηγεί σε απαξίωση στο δημόσιο σύστημα υγείας. Εντελώς αντίθετα, η πολιτική την οποία εφαρμόζουμε, η πολιτική την οποία υλοποιούμε, είναι μια πολιτική περαιτέρω ενίσχυσης του δημόσιου συστήματος υγείας. Και θα σας το αποδείξω με ένα νούμερο. Με αυτή την αλλαγή την οποία κάνουμε, τη μεταρρύθμιση στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, 2.500 γιατρούς, αυτοί οι 2.500 γιατροί οι οποίοι κάναν αίτηση, περνάνε στο καθαρό δημόσιο σύστημα υγείας. Από εκεί που ήταν σε ένα μεσοβέζικο σύστημα, με το μισό πόδι στα ιδιωτικά ιατρεία και τις ιδιωτικές κλινικές. Δεν θα φύγουν από τις περιφέρειές τους, θα μείνουν στις ίδιες περιφέρειες. Θα γίνουν μετακινήσεις. Περιμένετε. Εκεί που υπάρχουν στην ίδια περιφέρεια, υπάρχουν μονάδες του ΕΟΠΗ και κέντρα υγείας τα οποία είναι πολυστελεχωμένα, θα μετακινηθούν στο πλησιέστερο κέντρο υγείας. Ποιος σας το είπε δεν θα φύγουν? Θα πάνε στα νησιά. Κοιτάξτε, δεν μπορώ να πάρω κάποιον από την Αθήνα και να τον πάω στο νησί, αλλά αν σε ένα νησί μεγάλο υπάρχει μια μονάδα του ΕΟΠΗ, η οποία ενσωματώθηκε στο δημόσιο σύστημα, και ένα κέντρο υγείας το οποίο δεν είναι στελεχωμένο και του λείπουν κάποιοι γιατροί, και μπορώ να μετακινήσω γιατρό από τη μονάδα υγείας πλέον, τον ΔΥΠΕ, στο κέντρο υγείας του ίδιου νησού, θα το κάνω. Αυτή είναι και η λογική της ενοποίησης του συστήματος. Άρα μπήκανε 2.500 γιατροί στο δημόσιο σύστημα υγείας. Αυτό είναι απαξίωση του δημόσιου συστήματος και προσπάθεια να ενισχύσουμε τον ιδιωτικό τομέα. Πάω λίγο και στα νησιά, κάτι πιο συγκεκριμένο. Θα τελειώσω σε 2 λεπτά. Ναι. Σε 2 λεπτά. Εμείς βάζουμε αυτή τη στιγμή 400 γιατρούς μόνιμους στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Έχουμε πάρει την έγκριση από το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Για το 2013 είναι αυτοί οι γιατροί. Θα μπουν το 2014. Από τους γιατρούς οι οποίοι έχουν περάσει συμβούλια κρίσεων. Δηλαδή είναι προκηρύξεις οι οποίες έγιναν το 2008, το 2009, το 2010 και σταμάτησαν λόγω του μνημονίου και λόγω του κανόνα 1/5. Οι προσλήψεις σταμάτησαν. Ναι. Τώρα όμως παίρνουμε 400 γιατρούς από αυτούς που έχουν περάσει κρίσεις και θα πάρουμε κι άλλους 400 γιατρούς μέσα στο 2014, μόνιμους γιατρούς σε νοσοκομεία και σε κέντρα υγείας και στη δευτεροβάθμια και στην πρωτοβάθμια, από αυτούς που έχουν περάσει κρίσεις για το 2014. Εκεί θα τους στείλετε όμως και σε νησιά, κύριε Μπέζα, δηλαδή θα κάνετε εσείς την κατανομή. Αν έχουν γίνει προκηρύξεις, ναι, αν έχουν γίνει επειδή αυτοί είναι από προκηρύξεις που έχουν γίνει και από κρίσεις που έχουν γίνει, αν έχουν γίνει προκηρύξεις σε νησιά και δεχτούν οι γιατροί να πάνε, που έχουν ολοκληρωθεί η κρίση τους, θα πάνε και μόνιμοι. Πάω τώρα στο άλλο που κάναμε. Πάρα πολύ σημαντικό και περίμενα από τον Δήμαρχο να πει μια θετική κουβέντα για αυτό το οποίο κάναμε. Αλλάξαμε το καθεστώς και των αγροτικών γιατρών και των επικουρικών γιατρών. Δηλαδή κάναμε υποχρεωτικό το αγροτικό ιατρείο, τη θητεία υπαίθρου για όλους τους γιατρούς της χώρας. Δεν μπορεί κανείς να προληφθεί στο δημόσιο, στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, να πάρει ειδικότητα κανείς γιατρός, εάν δεν κάνει αγροτικό. Και μάλιστα δώσαμε 5πλάσια μόρια, δηλαδή επιπλέον κίνητρα, στους αγροτικούς γιατρούς που θα υπηρετήσουν σε νησιά και σε άγονες περιοχές της χώρας όταν θελήσουν να προληφθούν στο δημόσιο σύστημα. Επιπλέον αλλάξαμε και το σύστημα των επικουρικών γιατρών. Δώσαμε ισχυρά κίνητρα στους επικουρικούς γιατρούς και αυξήσαμε τη σύμβασή τους από 1 έτος σε 3 έτη, που θα πάνε σε μικρά επαρχιακά νοσοκομεία, σε κέντρα υγείας άγονων προβληματικών περιοχών και νησιών. Αυτό το πράγμα, διότι δεν μπορείς αλλιώς να το κάνεις αν δεν δώσεις κίνητρα,
Δώσαμε τη δυνατότητα στην αυτοδιοίκηση με νομοθετική ρύθμιση να καλύπτει τα έξοδα των αγροτικών γιατρών και των επικουρικών γιατρών, δηλαδή τους προσφέρει στέγαση. Για παράδειγμα, έχει ένα ακίνητο άδειο ή ένα διαμέρισμα άδειο να τους το δίνει. Υπήρχε πρόβλημα νομικό, δεν μπορούσε να το κάνει μέχρι πρότινος η αυτοδιοίκηση. Δημιουργήσαμε λοιπόν, θεσμοθετήσαμε ένα πλέγμα κινήτρων ώστε να οθήσουμε γιατρούς και αγροτικούς γιατρούς και επικουρικούς γιατρούς να πάνε και να στελεχώσουν τις μονάδες υγείας στα νησιά και στις παραμεθόριες περιοχές μας. Αυτό ακόμη δεν έχει αρχίσει να λειτουργεί. Η πρώτη προκήρυξη αγροτικών γιατρών με το καινούριο σύστημα έγινε πριν από λίγες μέρες. Και η πρώτη προκήρυξη επικουρικών γιατρών με το καινούριο σύστημα έγινε και αυτή πριν από λίγες μέρες. Λοιπόν, πιστεύω ότι το επόμενο διάστημα, τους επόμενους μήνες, αυτές οι θεσμικές πρωτοβουλίες, τις οποίες πήραμε, θα αποδώσουν καρπούς. Για τις συγκεκριμένες περιοχές εννοώ. Ναι, κύριε Δήμαρχε, τι λέτε? Δεν ακούω πάρα πολύ καλά τις τοποθετήσεις του Υφυπουργού. Άκουσα βεβαίως για τους αγροτικούς γιατρούς το νέο πλαίσιο. Και για τους επικουρικούς γιατρούς, που πλέον δεν θα είναι ένα χρόνο η σύμβασή τους, θα είναι 3 χρόνια. Ναι. Οπότε αυτό ενδεχομένως αυτό που μας λέγατε ότι είναι για ένα χρόνο, φεύγουν, μετά κάνουν άλλους 3 μήνες να έρθουν. Προς τη θετική κατεύθυνση, όμως δεν είναι το επιθυμητό για μας. Για μας η λύση είναι οι μόνιμοι γιατροί. Δεν μπορούμε κάθε φορά όταν λύγει η σύμβαση με τους επικουρικούς γιατρούς να περιμένουμε πάλι το νέο πότε θα έρθει. Να σας απαντήσω και κάτι άλλο γι' αυτό, κυρία. Μάλιστα, κύριε Μπέζα. Μπορώ, δεν ξέρω αν... Ναι, μπορείτε, φυσικά. Ναι. Ξέρετε, ο μόνιμος γιατρός δεν είναι μια εύκολη υπόθεση για το Εθνικό Σύστημα Υγείας και καλώς είναι και δεν είναι μια εύκολη υπόθεση. Διότι για να γίνει, πέρα από τον περιορισμό που έχουμε του κανόνα 1/5 στις προσλήψεις στην υγεία, και αυτό συμπεριλαμβάνει και τους γιατρούς, παρόλα αυτά, χρησιμοποιώντας τον κανόνα 1/5. Κύριε Υπουργέ, είχατε ζητήσει και νομίζω είχε γίνει αποδεκτό να εξαιρεθεί το κομμάτι της υγείας από το 1/5. Όχι. Δεν έχει εξαιρεθεί το κομμάτι της υγείας. Χρησιμοποιώντας όμως τον κανόνα 1/5, επειδή δημιουργηθήκαν κενά, πήραμε αυτούς τους 400 γιατρούς για το 2013, που είναι σε εξέλιξη η πρόσληψή τους, και άλλους 400 γιατρούς για το 2014. Αλλά κοιτάξτε, η πρόσληψη ενός νέου γιατρού μόνιμου είναι μια διαδικασία χρονοβόρα. Διότι οι γιατροί, για να μπουν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, και καλώς είναι έτσι, πρέπει να περάσουν από αξιολόγηση και από συμβούλια κρίσεως. Τα οποία συμβούλια κρίσεως δεν είναι μια εύκολη διαδικασία. Είναι πιο χρονοβόρα και από τις διαδικασίες του ΑΣΕΠ. Και καλώς είναι βέβαια, διότι εδώ παίρνεις ένα γιατρό που του εμπιστεύεσαι τη ζωή σου. Γι' αυτό και εμείς προτιμήσαμε να πάρουμε αυτούς τους 400 γιατρούς, τους πρώτους, από τις λίστες που έχουν ήδη ολοκληρωθεί τα συμβούλια κρίσεως. Αλλά ακόμα και αν πάρουμε 1000 θέσεις ως έγκριση, μην περιμένουμε, γιατί πρέπει να λέμε την αλήθεια. Γι' αυτό προσφεύγουμε στο θεσμό των επικουρικών γιατρών. Μην περιμένουμε να πάρουμε τους γιατρούς από τη μια μέρα στην άλλη. Διότι έχουμε και άλλα φαινόμενα. Οι γιατροί κρίνονται, κάνουν αιτήσεις σε πολλές θέσεις και όταν τους καλεί σε μία θέση αυτό και παράλληλα έχουν επιλεγεί και σε μία άλλη θέση. Αυτό δεν μπορεί να αλλάξει. Ναι. Κύριε Υφυπουργέ, αυτό δεν μπορεί να αλλάξει. Δηλαδή ένας γιατρός να μην κάνει αίτηση για πολλές θέσεις, να κάνει για 5 μέρη. Να γίνονται προκηρύξεις που θα είναι, ξέρω εγώ, για τα νησιά ή για παραμεθόριες περιοχές. Αυτό πρέπει να σου πω, και αυτό είναι μια είδηση, είναι κάτι το οποίο το μελετάμε. Θα υπάρξουν αλλαγές στο σύστημα προσλήψεων προκειμένου να γίνονται ταχύτερα οι προσλήψεις μόνιμου προσωπικού. Είναι όμως ένα ζήτημα παράλληλα που το προσεγγίζουμε με προσοχή, διότι πρέπει να διασφαλίσουμε ότι σε κάθε περίπτωση θα υπάρχει κρίση, αξιολόγηση προσόντων τυπικών και ουσιαστικών προκειμένου να ενταχθούν μόνιμοι γιατροί στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Εγώ θα ήθελα κλείνοντας να ρωτήσω κάτι άλλο, κύριε Μπέζα. Το έθιξε και ο Δήμαρχος, το βλέπουμε και εδώ όμως στην Αθήνα, όχι μόνο στην περιφέρεια. Έχουμε κατακλειστεί από διαφημίσεις για νέα κέντρα υγείας ιδιωτικά που ξεφυτρώνουν. Υπάρχει έλεγχος για όλα αυτά τα κέντρα? Το παρακολουθεί το Υπουργείο Υγείας αυτό? Δεν μπορεί να υπάρχουν κέντρα υγείας ιδιωτικά. Κέντρα υγείας εννοώ ιδιωτικά. Διαγνωστικά εργαστήρια. Ναι, βεβαίως υπάρχουν. Δεν μπορεί να ανοίξει κάποιο διαγνωστικό εργαστήριο ή κάποιο πολυιατρείο, εν πάση περιπτώσει, όπου συστεγάζονται αρκετοί γιατροί, ή μια κλινική χωρίς να υπάρχει συγκεκριμένη συμμόρφωση με αυτά τα οποία προβλέπει η νομοθεσία. Μάλιστα. Υπάρχουν αυστηρές προϋποθέσεις και βέβαια δεν χορηγούνται οι άδειες έτσι. Αλλά μην νομίζετε ότι η κατάσταση στον ιδιωτικό τομέα της υγείας όσον αφορά τα οικονομικά είναι ρόδινη. Πάρα πολλές από αυτές τις δομές, είτε στο επίπεδο της πρωτοβάθμιας είτε στο επίπεδο της δευτεροβάθμιας περίθαλψης, αντιμετωπίζουν μια σειρά από προβλήματα οικονομικά. Ωραία. Πάμε, Δήμαρχε, για να κλείσουμε. Αναμφίβολα λέω ότι τα ιδιωτικά κέντρα υγείας φυτρώνουν το ένα μετά το άλλο, γιατί η πολιτική της κυβέρνησης στη δημόσια υγεία. Πού υπάρχει, κύριε Δήμαρχε, ιδιωτικό κέντρο υγείας? Πού υπάρχει ιδιωτικό κέντρο υγείας? Και ο κόσμος μου κάνει εντύπωση αυτό που λέτε, Δήμαρχε, γιατί και ο κόσμος δεν έχει λεφτά. Εγώ έχω την αίσθηση ότι ο κόσμος χειρίζεται στο εθνικό σύστημα. Δεν μπορεί να υπάρχει ιδιωτικό κέντρο υγείας. Αλλά θα πρέπει να ζήσει. Όταν δεν έχει δημόσια υγεία, τι θα κάνει? Θα πάει σε γιατρούς?
Πάντως είναι αλήθεια ότι βγαίνουν πάρα πολλά. Έχω την αίσθηση ότι δεν πάει σε γιατρούς. Η ιατρία, δεν υπάρχουν κέντρα υγείας. Ναι, είναι χρονοβόρες. Αλλά τις διαδικασίες οι κυβερνήσεις τις καθορίζουν. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και εσάς κύριε Υφυπουργέ και εσάς Δήμαρχε. Πολύ. Να είστε καλά. Πάμε. Σμαράγδα, βεβαίως, ευχαριστούμε. Σε ευχαριστούμε πολύ και δεν ξέρω αν έχεις κάτι να προσθέσεις, κάτι που παραλείψαμε από το Όχι, να κάνουν υπομονή ασφαλισμένοι αυτό το μεταβατικό διάστημα. Ίσως και αυτό το θέμα που είπαμε με τα περισσότερα τηλέφωνα και αν έχουμε την δυνατότητα να τα ξαναδώσουμε. Να το ξαναπώ μια φορά το τηλέφωνο. Οι γραμμές. Είναι το 210-3803-470. Λειτουργεί από τις 8 έως τις 3. Αλλά από σήμερα έχουν προσθεθεί άλλες 3 γραμμές. Αυτό είναι και η ιστοσελίδα που βλέπουμε. Για όσους, εν πάση περιπτώσει, έχουν τη δυνατότητα όχι για τους πιο μεγάλους σε ηλικία προφανώς να μπουν μέσα. Για τους συμβεβλημένους, από τα δημαρχία επίσης και από τα ΚΕΠ. Και αυτό που μας είπε ο κύριος Μπέζας και να το επαναλάβουμε είναι, Σμαράγδα, ότι θα μπορούν